Λέγομαι Ελένη Παπαγεωργίου, είμαι εθελόντρια στο σύντιο της Ευαγγελίστριας. Ήρθαμε εδώ σήμερα να μαγειρέψουμε για κάποιες οικογένειες που τα φέρνουν δύσκολα, καθώς οι εποχές όσο πάνε και δυσκολεύουν. Σήμερα φτιάξαμε ριζάκι με κοτόπουλο. Ξεκινήσαμε από το πρωί από τις 7 η ώρα, βάλαμε το κοτοπουλάκι μας, βάλαμε όλη μας την αγάπη, γι' αυτό πάντα και το φαγητό μας γίνεται ένα από τα νοστιμότερα. Υπάρχουν δόσεις, υπάρχουν τεχνικές, αλλά έχουμε την Ανδριάνα εδώ, η οποία είναι η καρδιά του συζητίου και μας βοηθάει πάντα και ξέρουμε τις ποσότητες που πρέπει να γίνουν ώστε το φαγητό μας να γίνει νόστιμο. Πόσες οικογένειες θα ταΐσουμε σήμερα? Σήμερα θα ταΐσουμε 130 οικογένειες. Συνήθως Τετάρτη, Παρασκευή, Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή έχουμε λαδερό και τις υπόλοιπες μέρες έχουμε κάτι σε κρεατικό. Τα παιδιά πρέπει να τα φέρνουμε μαζί μας σε κάποιες περιπτώσεις, να μαθαίνουν και αυτά να βοηθάνε και να δίνουν και αυτά την αγάπη τους στον εθελοντισμό, να ξέρουν τι γίνεται στον κόσμο. Όσο για τον κόπο, δεν θα έλεγα ότι είναι κόπος. Είναι μια ευχάριστη, ας πούμε, απασχόληση, θα την έλεγα, στην οποία ερχόμαστε με πολύ κέφι, μεράκι και αγάπη για αυτή την προσπάθεια. Υπάρχει πρόγραμμα για τις εθελοντριές? Βεβαίως, βγαίνει ένα πρόγραμμα μηνιαίο και ξέρουμε κάθε μία πότε θα είναι εδώ στο πόστο της να μαγειρέψει και υπάρχουν και το απόγευμα κάποια άτομα που κάνουν την προετοιμασία για να μπορούμε εμείς το πρωί να μαγειρέψουμε. Όσο μπορώ να προσφέρω, θα προσφέρω. Δεν είμαι εγώ η ψυχή του συστήματο. Η ψυχή είναι όλες οι γυναίκες. Γιατί χωρίς αυτές, εγώ τι θα έκανα μόνη μου? Μια ψυχή μόνη της δεν μπορεί να κάνει ποτέ τίποτα. Και σήμερα, όπως κάθε μέρα, το φαγητό περιποιημένο. Όχι μόνο με αγάπη και με μεράκι και με όλα αυτά. Έχουμε κοτοπουλάκι με ρύζι. Θα συνεχίσουμε, πιστεύω, όσο μπορούμε το καλύτερο να κάνουμε κάθε φορά. Τώρα ετοιμάζουμε και το καινούριο κτίριο, οπότε όλα τα πράγματα θα είναι πολύ καλύτερα. Οι εθελόντριες, όπως ακούσατε και μπροστά, είναι χαρούμενες. Θέλουν να έρχονται. Δεν έρθει κανείς με το ζόρι, όλοι με αγάπη. Άρχισαν και έρχονται τα παιδιά τους. Πολύ σημαντικό αυτό. Μαμά, πότε θα πάμε να μαγειρέψουμε? Τι ωραία να ακούσω τα παιδάκια και να λέω πότε θα πάμε να μαγειρέψουμε. Ο προγραμματισμός γίνεται όλη τη εβδομάδα από τη Δευτέρα, αλλά από βραδύς βέβαια γίνεται μια προετοιμασία. Δηλαδή, ο προγραμματισμός το τι θα μαγειρέψουμε κάθε μέρα ήδη έχει βγει από τη Δευτέρα για όλη τη εβδομάδα. Μια προεργασία γίνεται από τις απογευματινές κυρίες που έρχονται. Δηλαδή, ας πούμε, σήμερα είχαμε κοτόπουλο με ρύζι. Τα κοτόπουλα καθαριστήκαν από το βράδυ, ετοιμαστήκαν, είναι έτοιμα. Οπότε το πρωί οι κοπέλες οι πρωινές θα φτιάχνουν το ριζάκι, θα τα ψήσουν. Θα τα βάλουν αύριο, ξέρω εγώ, να έχουμε πατάτες, μπριάμ κάτι. Θα τα καθαρίσουν απογευματινές, γι' αυτό και διευκολύνουμε τις πρωινές. Είναι πολλά τα άτομα, πολλοί ο κόσμος και πρέπει στην ώρα τους, να μην καθόνται και περιμένουμε στον ήλιο, να είναι όλα έτοιμα. Για να είναι λοιπόν όλα έτοιμα, θέλει και εμείς να είμαστε έτοιμες και πάντα να προγραμματίζουμε την επόμενη κίνηση και το επόμενο βήμα. Πώς για να είμαστε εθελόντριες? Οι εθελόντριες είναι πολλές. Λοιπόν, υπάρχουν οι παλιές που λέμε, που έρχονται πολλά χρόνια και συνεχίζουν να έρχονται και υπάρχουν και οι καινούργιες. Τι ευχάριστο τώρα να βλέπεις καινούργιες και να έρχονται και να θέλουν να μαγειρέψουν. Οπότε τώρα βρισκόμαστε, γίνονται 100, γίνονται 120, γίνονται 80. Γιατί κάποιες χάσαν τη δουλειά τους, ήρθαν για λίγο καιρό, αλλά θα ξανάρθουν, θέλουν να έρχονται. Κάποιες κλέβουν χρόνο από το νοικοκυριό τους για να έρθουν. Είναι και άντρες, έχουμε και άντρες. Εθελοντές. Και μην ξεχνάμε και αυτούς που έρχονται να κουβαλήσουν, να προσφέρουν, να βοηθήσουν, να κάνουν κάτι άλλο, αν όχι και να μαγειρέψουν και τόσες άλλες δουλειές. Δεν είναι μόνο το μαγείρεμα. Είναι πάρα πολλές δουλειές πίσω. Βέβαια, χωρίς την προσφορά τους πάλι δεν θα κάναμε τίποτα. Πρέπει λοιπόν όλοι σαν ομάδα, όλοι είμαστε, δεν υπάρχει υπεύθυνος και ανεύθυνος. Όλοι είμαστε υπεύθυνοι, ο καθένας για αυτό που κάνει. Από αυτό που θα κουβαλήσει την πατάτα να τη φέρει εδώ, μέχρι αυτό που θα τακτοποιήσει το φαγητό για να πάει εκεί που πρέπει. Όλοι είμαστε υπεύθυνοι για αυτό που κάνουμε. Άρα το κάνουμε με χαρά και αυτό έχει σημασία. Δεν ξέρω γιατί νιώθουμε τόσο χαρά. Βοηθάει η Παναγία γι' αυτό, δεν ξέρω.